Η φυλή Turnabout. Τα κάνουν όλα ανάποδα, έτσι όσο προσπαθούμε να κλείσουμε ειρήνη μαζί τους, τόσο θέλουν πόλεμο. Πρέπει να γνωρίσουν το Rantanplan. Επίδεση! Μπορείτε να βγείτε έξω τώρα. Ποιος σου ζήτησε να μπλεχτείς τα πόδια μου, Συγγνώμη, δεσποινής μου, νόμιζα ότι είχατε προβλήματα. Πίστη στην υπεροχή, δώσαμε σε αυτούς τους απέσιους Ινδιάνους να καταλάβουν ποιες είμαστε. Μας ευχαριστούμε, γλυκούλη. Μην ανησυχείς, έχουμε αντιμετωπίσει χειρότερα. Τους Άγγλους. Μπορώ να βοηθήσω? Ναι! Φτιάξε καφέ. Πάτε στην Καλιφόρνια? Να βρούμε τους αραβωνιαστικούς μας, τους αδελφούς O'Grady. Θα τους έχεις ακουστά σίγουρα. Όχι, δυστυχώς. Όλοι τους ξέρουν στο Δουβλίνο. Μα πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τη ρόδα. Η ανεξαρτησία δεν είναι μακριά, πάω προς τα εκεί. Θα σας πάω όπου θέλετε. Σας προειδοποιώ όμως, υπάρχουν πολλοί χρυσοθύρες στην πόλη που έχουν πολύ καιρό να δουν γυναίκα. Όχι γυναίκες. Είμαστε νέες δυνατές άπικοι. Δεν είναι ένας κούκλος, Κόνη. Μολυντώνεου. Ξέχασες πως είσαι αραβωνιασμένη. Παιδιά! Γυναίκες! Πέρασε τόσος καιρός που ξέχασα ότι δεν έχουν γένεια. Αγνόησέ τους, Μόλι. Όπα, Φρίσκι. Όπα, φτάσαμε. Θέλετε βοήθεια, πατέρα? Σε μένα. Εγώ. Υπηρεσία σας, κυρία. Κάτω τα άβρωμα χερά σου, θα τις λερώσεις! Θες να σε λερώσει η γροθιά μου? Ω, ναι, το φοβόμουν αυτό. Οι άντρες είναι τόσο προβλέψιμοι. Κάνετε τα κορίτσια να ανησυχούν. Να βρω κάποιον να φτιάξει τη ρόδα σας. Μπορούμε να τα καταφέρουμε μια χαρά και μόνες μας. Τι βοήθεια να θέλει, αφού όλοι θέλουν να τις βοηθήσουν. Να φτιάξω τη ρόδα σας, πάντα! Θέλω ένα δωμάτιο. Χωρίς κοριούς θα δώσεις $1 παραπάνω. Χωρίς κοριούς και δικό μου μπάνιο. Συνήθως κάνουμε στο βαρέλι στην αυλή, αλλά εγώ θα σου δώσω σαπούνι και πετσέτες. Μόνο με $1. Τέλεια. Μπορείς να βιαστείς. Έχουμε αργήσει. Λίγησε ο άξονάς σας, θα χρειαστώ μια μέρα ολόκληρη. Φαίνεται πως θα μείνετε μέχρι το βράδυ. Θέλετε να κάνουμε ένα παρτάκι? Πάρτι, Κόνη, σε παρακαλώ, το θέλω πάρα πολύ. Ναι, γιατί όχι. Περίμενε στη σειρά σου, φίλε. Στο τέλος της γραμμής. Έλα, φέρουμε εσύ, σειρά μου. Δεν σε μάθανε τρόπους εσένα. Είναι υπέροχες, κυρίες Τζοσουά. Ναι, είναι Μπαρνί, είναι. Να θυμάσαι, Μόλι, είσαι αραβωνιασμένη. Κόνη, έλα να διασκεδάσουμε τώρα. Έρχονται. Για το Θεό, Αλαμπάμα, οι άνθρωποι εδώ πέρα είναι πάρα πολύ φιλόξενοι. Ναι, δεν μας είπατε εγώ συχνά με λουλούδια. Ξέρεις τι νομίζω, Αλαμπάμα, δεν περίμεναν εμάς. Ναι, δεν χορεύετε.
Δεν χορεύετε. Δεν μ' αρέσει να χαλάω τη διασκέδαση των άλλων. Έχουμε καιρό για αυτό αργότερα. Ανάψανε τα αίματα πολύ απόψε. Δεν σας αρέσει να καυγαδίζετε, Α, δεν ξέρω. Μερικές φορές δεν έχεις καθόλου διάθεση. Αυτό είναι όλο. Δεν ξέρουμε κανέναν. Τον έχει σπάσει ακόμα ο πάγος. Ο καθρέφτης δεν κάνει. Ναι, μου θυμίζει τόσο πολύ το γάμο του ξαδέρφου μου. Και τα διπλά βαφτίσια του Φλάνιγκαν. Είναι καταπληκτικό κορίτσι. Μαζί, είναι κεραυνοβόλος έρωτας. Χρόνια είχα να πάω σε καλό πάρτι. Ναι, μα είναι αργά. Φεύγουμε αύριο πρωί-πρωί. Παντρέψουμε και θα σου δώσω όλο το χρυσάφι που έχω. Όχι εμένα, έχω πιο πολύ χρυσάφι. Γλυκά, έχω τόνους χρυσάφι, θα σου τα δώσω. Τους έχω κλέψει όλους, είμαι ο πιο πλούσιος. Και το ρολόι του παππού μου, εγώ. Δεν έχω τίποτα, μας το δίνω. Μας κολακεύετε, αλλά δεν γίνεται. Είμαστε αραβωνιασμένες. Και λοιπόν, εγώ έχω αραβωνιαστεί 10 φορές. Μα δεν είσαι Ιρλανδός. Και αν σας αρπάξουμε και σας ρίξουμε στον κλήρο, ποιος θα μας εμπόδιζε. Εγώ. Μπορείς να μου πεις γιατί ανακατεύεσαι στα δικά μας. Κόνη, πρέπει να φύγουμε. Ζαν Φρανσουά, σκέφτεσαι ότι σκέφτομαι. Ναι, θέλω ένα ποτό. Κοιμηθήκατε καλά, κυρίες μου. Ναι, μόνο 2 τύποι πήγαν να μπουν στην αμαξά μας και τώρα το τηγάνι μας έχει βαθούλωμα. Σκοπεύετε να περάσετε από το μονοπάτι μέσα από τα βραχώδη όρη. Και σένα τι σε νοιάζει. Το έχουν αποκλείσει οι κατολιστήσεις. Θα ψάξω για ένα μονοπάτι που περνάνε άμαξες με ασφάλεια. Δεν μας φοβίζουν οι πέτρες εμάς. Δεν βρίσκει. Θεέ μου, τους λυπάμαι τους Ο'Γκρέιντι. Ίσως όμως να έχουν τις γυναίκες που τους αξίζουν. Κόνη, μας ακολουθούν. Φέρε τη μελάσα, Μόλι. Είναι ό,τι πρέπει για να τους περιποιηθούμε. Βάστα τα άλογα να λαμβάνω τις κοπέλες. Εντάξει. Οπα. Κρίμα που ξοδέψαμε όλο το βαρέλι. Έχουμε κολλήσει άσχημα, φίλε. Πρέπει να τις παρασύρουμε σε μια παγίδα. Τι είναι αυτό που δεν μπορούν να αντισταθούν οι γυναίκες? Τι να σου πω τώρα, μήπως ένα παπουτσάδικο. Οι πέτρες μας έλειπαν. Η Καλιφόρνια και οι αδελφοί Ο'Γκρέιντι απέχουν μόλις 2 μέρες δρόμο. Φαντάζεσαι τα μούτρα τους όταν μας δούνε, αφού νομίζουν ότι είμαστε ακόμα στο Δουβλίνο. Εγώ λέω να κεντρήσουμε το μητρικό τους ένστικτο. Θα κάνω σαν μωρό για να μας προσέξουν. Καλή ιδέα σε αυτή η Αλαμπάμα. Δεν ήξερες πως μπορώ να το κάνω αυτό, Κοίτα, νόμιζα ότι θα έκανες σαν μωρό ανθρώπων. Αυτό είναι όλο. Αλαμπάμα, στο αναγνωρίζω, είσαι χάλια σαν μωρό, αλλά ξέρεις να φωνάζεις σαν μωρό. Τρέχε τώρα. Εσχίσω, Αλαμπάμα. Πού θα μου πας? Μπορούμε να σπρώξουμε την άμαξα στην κορυφή. Ναι, μα θέλουμε βοήθεια, δεν μπορούμε μόνες μας. Κάτσε αυτό, θα τους ορμάζει. Είμαι
είμαστε τυχερές. Ο Θεός μας έστειλε 2 άντρες. Τι καλά που κάνετε και ήρθατε. Σας χρειαζόμασταν, αγόρια. Μα εγώ φέρνω ατυχία. Δεν θα πυροβολούσες μια γυναίκα μόνη? Είμαι υπέρ της ισότητας των φίλων. Κάπου εδώ κοντά θα υπάρχει ένα πέρασμα. Στο είχα ξεκαθαρίσει όταν γνωριστήκαμε, Λουκ. Δεν ανεβαίνω βουνά. Βρε. Θεέ μου. Δεν κλέψανε τίποτα, μόνο τις όμορφες απίκους. Και τι είναι τα άλογα? Δεν υπάρχουν. Τα ίχνη οδηγούν στην ανεξαρτησία. Ξέρω τι σκέφτεσαι, Ντόλι, ότι πρέπει να βρεθούμε ξανά κοντά σε αυτή την απίστευτη Κόνι Ντόναχιου. Προτιμώ να ανέβω το Everest με γαλότσες παρά να ξαναδώ αυτό το κορίτσι. Θα αρχίσουμε τον πληστηριασμό με την ομορφούλα με τα πράσινα. Μια κοκκινομάλα πάντα κάνει πιο ωραία τη ζωή ενός άντρα. Και αυτή είναι πιο όμορφη και από παραδείσιο πουλί και πιστή σαν μια περιστέρα. Μη σας ξεγελάει η εμφάνιση, είναι ήσυχη σαν αρνάκι. Ναι, ο Αλαμπάμα ξέρει από γυναίκες. Αρνί είπες? Μια περιστέρα είπες? Όποιος τολμήσει να αγοράσει μια Ντόναχιου θα τον γβάρουμε και θα τον κόψουμε κομματάκια και θα τον κρεμάσουμε ανάποδα να φάει το στάβλο του. Η Κόνη είναι μια γυναίκα του σήμερα. Είναι λιγάκι καυτερή, Μα πώς αλλιώς θα μπορούσε μια κοπέλα να επιβιώσει στα μέρη μας? Θα γίνει μια τέλεια σύζυγος. Και ακόμα πιο τέλεια χείρα. Κύριοι, μην αφήσετε να σας ξεφύγει η ευκαιρία. Ο πληστηριασμός αρχίζει με έναν σάκο χρυσάφι. Τους κάνω 2. 2 ισάκια από τον κύριο με τα κίτρινα. 2 σάκοι χρυσάφι και το χρυσό μου δούμπλα. 3 σάκοι χρυσάφι και ένα κουπόνι για τζάμπα ποτό στο σαλούν. 4 σάκοι. 5 σάκοι. 6 ζεστές σφαίρες. Τι πρόβλημα έχεις, ξέρετε, δεν σ' αρέσει να περνάς καλά? Είναι ένας γλύκας. Πουλήθηκε. Εντάξει λοιπόν, ποιος άλλος θέλει να τα βάλει με τις Ντόναχιου? Ξέρεις, αυτοί οι γάμοι σπάνια πετυχαίνουν. Θα τα καταφέρναμε μια χαρά και χωρίς τη βοήθειά σου. Κόνη, φτάνει πια. Μας έσωσε 3 φορές. Άλλωστε πρέπει να μας βοηθήσει με την άμαξά μας. Μα τι λέτε, θέλετε να ανεβάσετε την άμαξα επάνω στο βουνό? Έλα τώρα. Είμαι σίγουρη ότι κάτω από αυτό το σκληρό παρουσιαστικό κρύβεται μια πραγματικά χρυσή καρδιά. Θέλουμε άλλους 2 άντρες. Πρέπει να σου πούμε ότι είμαστε σε τέτοια χάλια γιατί είχαμε πολύ άσχημη παιδική ηλικία. Τελειώνετε, πάρτε τα δυνατά σας. Μη με κάνετε να φτωχεί. Και να φανταστείς ότι έγινα ληστής για να μην δουλεύω. Όχι. Λιγάκι ακόμα. Και τα προβλήματά μας να λυθούνε. Να. Ναι, το είπες. Όχι, με αυτόν τον τρόπο γελάνε οι turnabout. Η μαμά μου πάντα μου έλεγε ότι θα καταλήξω στην κρεμάλα. Βλέπεις, Ντόλι, κορίτσι μου, το ήξερα ότι υπήρχε πέρασμα. Συνήθως ο καλύτερος τρόπος για να βρεις το δρόμο σου είναι να ρωτήσεις τους ηθαγενείς. Κόνη, η άμαξα, οι προμήθειες, τα πρικιά και το πουλόβερ που έφτιαξε για τον Μάικ χάθηκαν μια για πάντα. Μόλι, όταν δεν μπορείς να αλλάξεις τα πράγματα, άλλαξε θέμα. Κύριε Λουκ, αν μας βοηθήσετε τώρα,
τώρα. Σας υπόσχομαι ότι θα είμαι καλή μαζί σας για μια ολόκληρη ζωή. Κακή σου μέρα, ο ξεπεσμένος σκουλίκι, αρχηγέ μας, άθλιο και απέσιο σκουλίκι. Κακή μέρα και σε σένα, βρεμένη ξεπουπουλιασμένη κότα. Έκανες φίλους ή μου φαίνεται? Κάνεις λάθος, ανόητη αρχηγέ, γιατί γίναμε όλοι φίλοι τους όταν δεν τους πιάσαμε στον ψαρότοπό μας. Ξέρω τι πρέπει να κάνουμε, ακολούθαμε, Ζαν Φρανσουά. Ω, μεγάλη αρχηγέ, ερχόμαστε σαν φίλοι. Ναι, έχει δίκιο, σαν φίλοι. Είμαστε εχθροί των εχθρών σας, δηλαδή φίλοι σας. Σκάσε ξεποπουλιασμένη κότα, είναι ο βουβόσχορος. Χανιανιάνια. Ανιάνια για στην πούρη σου. Μα τι έχουν πάθει οι ηλίθιοι? Εσύ είσαι ηλίθιος, Αλαμπάμα. Δεν βλέπεις ότι σκέφτονται ανάποδα? Άλμπερτ, φίλε! Αφού ταΐζουνε το σκύλο, τότε γιατί έδωσαν σε εμάς τα πιάτα? Δεν ξέρω, μα αφού είμαστε εχθροί τους, δηλαδή φίλοι τους, ας μην τα βάλουμε μαζί τους. Δίνουν το κρέας στους σκύλους και τα κόκαλα στους καλεσμένους. Έχει και χόνδρους αν θέλεις. Και πώς θα καταφέρουμε να φάμε? Πρέπει να προσπαθήσουμε. Θα προσβληθούν αλλιώς. Μάλλον θα είναι η σπεσιαλιτέ τους. Καλά. Αφού εξαρτάται η ζωή μου. Μην κάθεσαι. Στη φιλία αυτή οι επίσημοι καλεσμένοι τρώνε στα όρθια. Τότε θα έπρεπε να τους καβαλάνε τα άλογά τους. Άκουμε, ανόητε αρχηγέ, ξεπεσμένο σκουλίκι. Μπορούμε να μην υπογράψουμε ποτέ μεταξύ μας ειρήνη? Αν τα χλωμά πρόσωπα συμφωνήσουν να κηρύξουν πόλεμο στη φυλή μας, τότε εγώ, ξεπεσμένος αρχηγός τους, θα έχω στην ψυχή μου απέραντη θλίψη. Ρώτησέ τον, αφού τα κάνουν όλα ανάποδα, γιατί δεν είναι οι γυναίκες οι πολεμιστές τους? Και γιατί οι πολεμιστές δεν μαγειρεύουν και δεν προσέχουν τα παιδιά, Είπες την κουβέντα που δεν έπρεπε να πεις. Έχει άδικο. Όχι, έχει δίκιο. Άδικο. Δίκιο! Παραδέχομαι ότι έχεις το χάρισμα να ξεφεύγεις στις κακοτοπιές. Δεν θα μας αφήσετε εδώ πέρα? Είχαμε τις διαφορές μας, αλλά είμαστε και φίλοι σας. Ντόλι, θύμισέ μου να τηλεγραφήσω στην Ουάσιγκτον και να τους πω ότι αν θέλουν ειρήνη με τους Turnabout, πρέπει να κηρύξουν πόλεμο. Καλιφόρνια. Επιτέλους φτάσαμε, Μόλι. Μάικ, σου έρχομαι! Κόνη, πρέπει να έχω τα χάλια μου. Στάσου, Ζαν Φρανσουά, όλοι έχουν μια δεύτερη ευκαιρία στην Καλιφόρνια, Τι συμβαίνει? Δεν χαίρεστε που μας είδατε? Έχουμε τα χάλια μας! Διασχίσαμε τον ωκεανό. Περάσαμε την έρημο, σκαρφαλώσαμε βουνά, πολεμήσαμε Ινδιάνους και ληστές για να φτάσουμε και μόνο αυτό έχετε να πείτε! Ξέρεις, Και μιλάνε για το αδύνατο φίλο. Τι θα κάνετε τώρα? Ήρθαμε και θα μείνουμε. Θα βρούμε άντρες και θα ζήσουμε. Ακριβώς, κούκλε. Όχι, όχι. Δυστυχώς εγώ είμαι φτωχός και μόνος καουμπόι. Μόλι, πώς σου φαίνονται αυτοί οι δυο, Είναι ακριβώς τα μέτρα μας.
Όχι. Δεν είμαι έτοιμος για γάμο. Το δηλώνω. Ναι, ούτε κι εγώ. Ναι, τρέχα τώρα! Έχεις όρεξη, Μόλι? Έχω όρεξη, Κόνη. Και ύστερα λένε τους turnabout τρελούς. Όποιος ζει με το εξάσφαιρο πεθαίνει από καρφίτσα. Πάμε να φύγουμε, καουμπόι. I'm a bold lonesome cowboy